και σύντροφοι, μια πρόσφατη έρευνα του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών έγινε στα τέλη του 12, ανέδειξε ότι στη Βόρεια Ελλάδα 6 στους 10 κατοίκους βρίσκονται πλέον σε καθεστώς ενεργειακής φτώχειας. Δηλαδή ότι πρέπει να πληρώσουν πάνω από το 10% του εισοδήματός τους για να έχει το σπίτι τους έστω ένα αποδεκτό επίπεδο θέρμανσης. Πρέπει να εξηγήσουμε πως μια τόσο πλούσια χώρα σε ενεργειακές πηγές παρουσιάζει αυτή την εικόνα στα λαϊκά νοικοκυριά. Γιατί η Ελλάδα είναι πράγματι μια πλούσια χώρα σε εγχώριες ενεργειακές πηγές. Βρίσκεται στη δεύτερη θέση στα λιγνητικά κοιτάσματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διαθέτει ψηλό αιωλικό και ηλιακό δυναμικό, πηγές γεωθερμίας και πιθανά πλούσια κοιτάσματα υδρογονανθράκων στο Αιγαίο, στο Ιόνιο, νότια της Κρήτης. Βρισκόμαστε μπροστά σε συγκεκριμένες αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για πλήρη ενοποίηση της αγοράς ως το 2014, με την επισήμανση ότι οι τιμές ενέργειας πρέπει να αντανακλούν καλύτερα το κόστος επενδύσεων, δηλαδή να αυξηθούν κι άλλο. Το ενιαίο μοντέλο ευρωπαϊκής αγοράς που θα εφαρμοστεί μέχρι το 2015 θέτει ως στόχους τη σύζευξη σε ενιαίες τιμές ηλεκτρισμού για όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη δημιουργία χρηματιστηρίων ενέργειας σε όλα τα κράτη-μέλη. Με βάση αυτές τις κατευθύνσεις, η τρικομματική κυβέρνηση προωθεί την πώληση του 17% των μετοχών της ΔΕΗ, τη συρρίκνωση και τη δημιουργία μιας μικρής ΔΕΗ, η οποία θα αφήσει σημαντικό μερίδιο αγοράς σε έναν ισχυρό ανταγωνιστή, λαμβάνοντας υπόψη και τη διαπάλη ΗΠΑ-Γερμανίας για τον έλεγχο του τομέα ηλεκτρικής ενέργειας στην ευρύτερη περιοχή. Τη δραματική μείωση της λιγνητικής παραγωγής στη Δυτική Μακεδονία και το σχέδιο μετοχοποίησης του φορέα μεταφοράς του ΑΔΜΙΕ και τη διαχείριση των δικτύων μεταφοράς και διανομής με γνώμονα το κέρδος. Ο ΣΥΡΙΖΑ συσκοτίζει τον πραγματικό αντίπαλο περιορίζοντας το ζήτημα στην εφαρμογή του μνημονίου και εμφανίζοντας αλύση μια νέα αστική κυβέρνηση που θα πετύχει την παραγωγική ανασυγκρότηση και την έξοδο από την κρίση στο έδαφος του καπιταλισμού. Μέσα στο πλαίσιο της σημερινής Ευρωπαϊκής Ένωσης και της απελευθερωμένης αγοράς, προβάλλει σαν εναλλακτική φιλολαϊκή λύση τη διατήρηση δημόσιων επιχειρήσεων έστω κατά 51% εφόσον είναι κερδοφόρες. Όταν υπάρχει αδυναμία χρηματοδότησης των αναγκαίων επενδύσεων, προτείνει αναπτυξιακές κοινοπραξίες όπου το δημόσιο θα διαθέσει ένα μερίδιό του στη δημόσια επιχείρηση σε δημόσιους ή ιδιωτικούς φορείς από άλλες χώρες που διαθέτουν κεφάλαια. Έτσι μας εξηγεί οι ιδιώτες θα είναι συνεταίροι και όχι αγοραστές. Βαφτίζοντας το κρέας ψάρι, ο ΣΥΡΙΖΑ προσπαθεί να κρύψει την υπόκλησή του στη στρατηγική της απελευθερωμένης αγοράς της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς όφελος των μονοπωλίων. Στη μετοχική σύνδεση της ΔΕΗ υπάρχουν ήδη σήμερα κράτος και ιδιώτες μεγαλομέτοχοι, ξένα funds που διαθέτουν κεφάλαια. Το δημόσιο διατηρεί ακόμα και σήμερα το 51% των μετοχών, όμως η ΔΕΗ στηρίζει την κερδοφορία της και σήμερα, όπως όλες οι καπιταλιστικές επιχειρήσεις, στην αύξηση του βαθμού εκμετάλλευσης των εργαζομένων και στην αφέμαξη της λαϊκής κατανάλωσης. Κανένα εναλλακτικό μοντέλο απελευθέρωσης, καμιά αλλαγή στη μετοχική σύνθεση μιας επιχείρησης δεν μπορεί να αναιρέσει μέσα στο πλαίσιο της απελευθερωμένης αγοράς τη λειτουργία κάθε ενεργειακού ομίλου με γνώμονα το ποσοστό κέρδους του σε βάρος των λαϊκών αναγκών όσο και των εργαζόμενων του κλάδου.